Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε αυτό και μάλιστα με 2 μόνο υλικά. Θα χρειαστούμε μια κατσαρόλα, μέτρια φωτιά, γάλα και θα περιμένουμε μέχρι να αρχίσει να σιγοβράζει. Όσο σιγοβράζει θα πάρουμε και το δεύτερο υλικό, λεμονάκι, θα το στύψουμε. Έχει αρχίσει να σιγοβράζει, θα ρίξουμε 3 κουταλιές της σούπας χυμό λεμονιού ανά 1 λεπτό. Και ανακατεύουμε. Και η τρίτη και τελευταία. Και τώρα θα περιμένουμε μέχρι να σχηματιστούν στερεά κομμάτια μέσα στην κατσαρόλα. Βλέπετε, ήδη άρχισαν να σχηματίζονται. Και ήρθε η ώρα να το αποσύρουμε από τη φωτιά. Παίρνουμε ένα μπολ, μία πετσέτα ή ένα τουλπάνι και θα στραγγίξουμε μέσα το μείγμα. Μαζεύουμε την πετσέτα. Και θα το αφήσουμε περίπου 15 λεπτά μέχρι να κρυώσει. Έχουν περάσει 15 λεπτά, έχει κρυώσει. Θα το στραγγίξουμε καλά. Έχουμε βάλει το τυρί μέσα στο μίξερ και τώρα περίπου 1 με 2 κουταλιές της σούπας από το υγρό που έβγαλε και θα χτυπήσουμε μέχρι να γίνει άλυμα. Κοιτάξτε εδώ, κρέμα τυρί με 2 μόνο υλικά και θα το σερβίρουμε σε ένα μπολάκι. Μπορούμε να αρωματίσουμε με ό,τι μυρωδικά θέλουμε τη κρέμα τυρί, αλλά και να την αφήσουμε σκέτη για να τη χρησιμοποιήσουμε σε cheesecake, να λείψουμε μια φέτα, οτιδήποτε θέλουμε. Φίλε 10 στα 10. Life hack. Αυτή λοιπόν ήταν η σημερινή συνταγή κρέμα τυρί με 2 μόνο υλικά. Εσείς πείτε μου στα σχόλια από το 1 μέχρι το 10 πόσο εύκολη σας φάνηκε η συνταγή. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like στο βίντεο και εμείς τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!